Για να καλώς ήρθατε σε όλους. Εγώ είμαι η Χριστίνα Χάτζου, είμαι Senior Manager στο Γραφείο Ανάπτυξης και Αποφύτων του Κολεγίου και όπως και πολλοί από εσάς είμαι απόφοιτο του σχολείου, αλλά και μέλος μιας σημαντικής ομάδας ανθρώπων που δουλεύουν μαζί με τους αποφύτους του σχολείου μας για τη δημιουργία ενός ενεργού και δυναμικού δικτύου αποφύτων ανά τον κόσμο. Χαιρόμαστε που είστε σήμερα μαζί μας. Αυτό είναι το τρίτο κατά σειρά webinar που διοργανώσανε για εσάς το Leading Team του Degree Graduate School Alumni Chapter σε συνεργασία πάντα με το γραφείο μας. Ορίστε. Λοιπόν, συνεχίζω. Τα Alumni Chapters είναι ένας θεσμός που το γραφείο μας ξεκίνησε το 2021 και έχουν σαν σκοπό να προσφέρουν στους αποφύτους τη δυνατότητα να παραμείνουν ενεργοί και συνδεδεμένοι τόσο μεταξύ τους όσο και με το σχολείο, αλλά και με τους φοιτητές του σχολείου. Αυτή τη στιγμή υπάρχουν 7 regional chapters ανά τον κόσμο και το 8ο είναι το Greek Graduate School Alumni Chapter και ελπίζουμε στο μέλλον ότι αυτά τα chapters θα αυξηθούν και αυξάνονται πάντα βάσει στο που υπάρχει σημαντική συγκέντρωση αποφύτων ανά τον κόσμο. Το Greek Graduate School Alumni Chapter αυτή τη στιγμή έχει 4 άτομα τα οποία βρίσκονται στο leading team, τον Θάνο τον Πετσάκο, τη Φιλουμένα της Λατάνου, την Κατερίνα Γιανακοπούλου και την Σοφία Ρετού. Μαζί τους δουλεύουμε για τον κύριο στόχο του chapter που είναι η ενεργοποίηση και η δικτύωση των αποφύτων, κυρίως του Greek Graduate School αλλά και όλων των αποφύτων του σχολείου. Το chapter έχει συνεργαστεί και με άλλα chapters όπως είναι το Greek Alumni Chapter σε άλλα events και την ενεργοποίηση και των μεταπτυχικών φοιτητών του σχολείου που είναι και οι μελλοντικοί ουσιαστικά απόφοιτοι του Graduate School. Πριν σας παρουσιάσω τώρα τον σημερινό ομιλητή μας, θα ήθελα να σας ενημερώσω ότι το σημερινό webinar είναι στημένο στο περιβάλλον του Zoom Meetings, που σημαίνει ότι, όπως και σας είπαμε και νωρίτερα, έχει δυνατότητα ενεργής συμμετοχής στη συμμετοχή μας, στη συζήτησή μας. Μπορείτε να ανοίξετε την κάμερά σας, αν θέλετε, για να είμαστε όλοι, να βλέπουμε τα πρόσωπά σας κτλ. Αν δεν θέλετε βέβαια να καταγραφείτε, επειδή όπως ακούσατε το meeting αυτό εδώ πέρα γίνεται recorded και θα σας το στείλουμε κιόλας μετά το τέλος του webinar στο follow-up email, μπορείτε να κρατήσετε την κάμερα σας κλειστή και μπορείτε στο τέλος της παρουσίασης, όποιος από εσάς θέλει, να κάνει raise hand και να κάνετε τις ερωτήσεις σας στον σημερινό μας ομιλητή όταν αυτό σας ζητηθεί. Πάμε λοιπόν να ξεκινήσουμε. Να σας συστήσω τον Νίκο Φουρνογεράκη, απόφοιτο του Duty Graduate School το 2020. Ο Νίκος είναι Senior Commercial Data Analyst στην Kaizen Gaming. Παράλληλα, διδάσκει Data Science και Data Analytics στο Big Blue Data Academy στον Τυρί, αλλά και στην Ελληνοαμερικανική Ένωση. Είναι απόφοιτος του Τμήματος Στατιστικής του Πανεπιστημίου Πειραιώς και κατέχει Master of Science Data Science από το Αμερικανικό Κολέγιο Ελλάδος. Τα τελευταία 10 χρόνια, η επαγγελματική του δράση επικεντρώνεται γύρω από το χώρο του αθλητικού στοιχήματος, των καζίνων και του gaming, έχοντας δουλέψει στην Intralot και στην Light Wonder. Εξειδικεύεται στην ανάλυση δεδομένων, την αναγνώριση patterns και την παροχή στρατηγικών insights που ενισχύουν τη διαδικασία λήψης αποφάσεων και δημιουργούν αξία. Νίκο, σε ευχαριστούμε πάρα πολύ για τη συμμετοχή σου και μπορούμε να ξεκινήσουμε με την παρουσίασή σου. Τέλεια. Εγώ ευχαριστώ καταρχάς και ευχαριστώ όλους που συμμετέχετε εδώ. Μισό λεπτάκι να κάνω share την οθόνη μου. Τέλεια. Πείτε μου, μα βλέπετε? Είναι μια χαρά είμαστε. Τέλεια. Αυτό μπορείτε να το πάρω από εδώ. Okay. Ωραία. Καταρχάς, καλώς ήρθατε. Σήμερα θα έχουμε μια παρουσίαση λεγόμενη Cracking the Code. Θα δούμε ουσιαστικά πώς είναι η ζωή, μία μέρα στη ζωή ενός data analyst. Και σας προειδοποιώ λίγο, θα είναι λίγο interactive η παρουσίαση, οπότε θα ζητήσω και τη δική σας συμμετοχή, να έχετε το κινητό σας κοντά. Θα δούμε με ποιους τρόπους μπορούμε να έχουμε έτσι μια διάδραση, γιατί πάντα μου αρέσει έτσι να έχω λίγο πιο ζωντανές παρουσιάσεις, ακόμα και αν είμαστε εξ αποστάσεως. Τι θα δούμε λοιπόν? Θα μιλήσουμε αρχικά για το ποια είναι η σημαντικότητα ουσιαστικά και η σημασία των δεδομένων στις ζωές μας. Στη συνέχεια θα μιλήσουμε λίγο για τους ρόλους στον κλάδο των δεδομένων και τις βασικές τους διαφορές.
Θα δούμε λίγο ποια είναι μια καθημερινότητα ουσιαστικά στη ζωή ενός data analyst και ποια είναι η πορεία ενός report και ενός request όταν έρχεται αυτό. Μετά θα δούμε τι χρειάζεται για να μπει ουσιαστικά να ασχοληθείς με τον χώρο και πώς μπορείς αυτό να το αποκτήσεις. Και στο τέλος έτσι θα έχουμε έτσι, μια έκπληξη, ένα μικρό παιχνίδι που αφορά έτσι, στο κομμάτι των πιθανότητων και της στατιστικής. Οπότε είπα ότι θα είναι έτσι διαδραστική η παρουσίαση και κρατάω την υπόσχεσή μου. Οπότε ξεκινάμε με ένα μικρό τεστάκι. Μην αγχωθείτε, μην βγάλετε λευκή κόλλα. Απλά θα προσπαθήσω λίγο να καταλάβουμε πόσα ξέρουμε ή πόσα δεν ξέρουμε για τα πόσα δεδομένα υπάρχουν γύρω μας. Okay, οπότε, αν έχετε ένα κινητό, μπορείτε να σκανάρετε αυτό το QR code ή να μπείτε στο slido.com και να βάλετε αυτό το κωδικό και θα σας εμφανιστούν 4 πιθανές απαντήσεις στην ερώτηση πόσα Google searches πιστεύετε ότι συμβαίνουν ένα δεδομένο λεπτό στο Google. Οπότε εδώ βλέπουμε live τις απαντήσεις. Έχει απαντήσει 1-2 άτομα. Θα πάρουμε λίγο χρόνο να δοθούν όλες οι απαντήσεις και θα προχωρήσουμε. Από ό,τι βλέπω, τα 6 millions έχουν έτσι ένα προβάδισμα γερό. Τα 3 millions θα κάνω και ένα live για την πορεία ουσιαστικά το ποιο είναι πρώτο, ποιο είναι δεύτερο. Έχουν απαντήσει 11 μέχρι στιγμής, 12, θα δώσω λίγο ακόμα. Τέλεια, 13. Αν θυμάμαι καλά, ήμασταν 21, 23. Εντάξει, δεν μπορώ να μην τους περιμένω όλους, αλλά 15-16 θα περιμένω. Άλλο ναι, ναι, ίσως. Τέλεια, τον πήρα. 15. Οκ, οπότε τα 6 million κρατάμε ότι συγκέντρωσαν τις περισσότερες ψήφους. Το κρατάμε αυτό. Έχουμε και ένα 16ο. Ωραία. Και πάμε στην ερώτηση νούμερο 2 τώρα. Παρόμοια λογική. Πόσα βιογραφικά πιστεύετε ότι στέλνονται on average, έτσι, στο LinkedIn μέσα σε ένα δεδομένο λεπτό? Τα 6K με τα 10K είναι πολύ κοντά. 11 έχουν, 12 έχουν 13 τώρα. Πιο γρήγορη απήχηση σε σχέση με το προηγούμενο. Μπήκαμε λίγο στο concept. Πολύ ωραία. Έχουμε ισοψηφία. Καταπληκτικό. Θέλει κάποιος να κρίνει ίσως αυτή τη μάχη? Ωραία. Μένουμε στους 16. Πάρα πολύ ωραία. Οπότε είχαμε 6 millions Google searches στην προηγούμενη απάντηση και τώρα είμαστε μεταξύ 6K και 10K στα βιογραφικά που πιστεύουμε ότι καταβάλλονται ουσιαστικά μέσω LinkedIn ένα δεδομένο λεπτό. Και εδώ είναι λοιπόν οι απαντήσεις. Βλέπουμε ότι όντως 6,3 Google searches συμβαίνουν το λεπτό και 6.000 βιογραφικά στέλνονται μέσω LinkedIn ένα δεδομένο λεπτό. Και όχι μόνο αυτό, βλέπουμε ότι ένα δεδομένο λεπτό κλείνονται από το Airbnb 747 stays ή κάνουμε σχεδόν 7.000, ρωτάμε 7.000 πράγματα στο ChatGPT ένα δεδομένο λεπτό. Και πολλά άλλα, δεν θα τα αναλύσω όλα, αλλά καταλαβαίνουμε ότι αυτό είναι ένα απλό γράφημα για να συνειδητοποιήσουμε τον όγκο των δεδομένων που περιβαλλόμαστε. Υπάρχουν πάρα πολλά δεδομένα, τα οποία αυτά τα δεδομένα παράγουν και μια αξία, έτσι. Οπότε, αν σκεφτούμε ότι τα δεδομένα αυτά μας βοηθούν να πάρουμε καλύτερες αποφάσεις, έχουν ένα value, και αν σκεφτούμε ουσιαστικά μια εταιρεία σαν ένα αεροπλάνο, τα δεδομένα και τα ευρήματα από τα δεδομένα είναι το καύσιμο που τις βοηθάει να
πετύχουν τον τελικό του σκοπό, που είναι τα informed decision. Είναι ουσιαστικά στοχευμένες αποφάσεις βάσει των ευρημάτων που έχουν πάρει. Αλλά για να γίνει αυτό, τα δεδομένα θα πρέπει να αναλυθούν. Από μόνα τους δεν έχουν κάποια αξία. Θα πρέπει να αναλυθούν και για να αναλυθούν υπάρχουν 4 βασικά διαφορετικά είδη αναλύσεων. Το πρώτο είναι τα descriptive analytics. Είναι ουσιαστικά η περιγραφή του τι έγινε στο παρελθόν. Οπότε, για παράδειγμα, είδαμε ένα spike, μία αύξηση στις πωλήσεις μας. Οπότε είναι η περιγραφή του τι έγινε στο παρελθόν. Το δεύτερο είναι τα diagnostic analytics. Είναι γιατί έγινε. Πολύ ωραία. Αυτό το spike έγινε γιατί ήταν Σαββατοκύριακο. Και τι έγινε, ο λόγος για τον οποίο έγινε. Το τρίτο είναι το predictive analytics. Ουσιαστικά να προβλέψουμε, τώρα πάμε στο μέλλον, να προβλέψουμε τι θα γίνει. Άρα, θες κάτι, το επόμενο Σαββατοκύριακο αναμένω πάλι να υπάρχει ένα spike. Και τέταρτο είναι τα prescriptive analytics. Τώρα γνωρίζοντας ότι θα έρθει Σαββατοκύριακο και θα έχω ένα spike, τι μπορώ να κάνω αυτό για να το εκμεταλλευτώ. Οπότε να δώσω μία πρόταση, να δώσω ένα active point για το τι θα πρέπει να κάνω και πώς μπορώ να εκμεταλλευτώ αυτή τη γνώση που έχω ήδη. Οπότε αυτά είναι τα 4 διαφορετικά είδη analytics που υπάρχουν, αλλά καταλαβαίνουμε ότι σε αυτά τα διαφορετικά είδη analytics υπάρχουν πολλοί και διαφορετικοί ρόλοι. Και εδώ είναι κάποιοι από αυτούς. Υπάρχει ο data engineer, ο data scientist, ο business analyst. Κάθε ένας από αυτούς κάνει και κάτι διαφορετικό. Όλοι έχουν ως κοινό γνώμονά τους τα δεδομένα και την ασχόλησή τους με τα δεδομένα, αλλά υπό διαφορετικό πρίσμα, αλλά όλοι από αυτούς κάνουν και κάτι διαφορετικό. Πολύ συχνά αρκετοί ρόλοι συγχέονται, αλλά εμείς εδώ ουσιαστικά είμαστε για να πούμε τις διαφορές μεταξύ αυτών των ρόλων. Θα μιλήσουμε λοιπόν για 3 διαφορετικούς και τους πιο συνηθισμένους ρόλους σε ένα data industry. Και οι 3 ρόλοι αυτοί είναι ο data engineer, ο data analyst και ο data scientist. Πιθανώς να τους έχετε ακούσει, πιθανώς ίσως να τους έχουμε λίγο ότι πώς κάνουν κάποια παρεμφερή πράγματα, αλλά εδώ θα μιλήσουμε τι διαφορετικό έχουν αυτοί οι 3 ρόλοι. Για αρχή έχουμε τον data engineer. Ο data engineer είναι υπεύθυνος λοιπόν για το τι αποθηκεύεται, πού αποθηκεύεται και πώς αποθηκεύεται. Είναι υπεύθυνος για τον καθαρισμό των δεδομένων ουσιαστικά και την ενοποίησή τους από διαφορετικές βάσεις σε μία κοινή βάση δεδομένων. Το data transformation ουσιαστικά να τα φέρει σε μία ομοιογενή μορφή, αλλά είναι υπεύθυνος και για τη δημιουργία dashboards και reports. Ουσιαστικά είναι αυτός που δημιουργεί αλλά και συντηρεί τα dashboards και είναι υπεύθυνος ως θεματοφύλακας γιατί είναι υπεύθυνος για το τι θα βλέπει και ποιος θα το βλέπει. Για παράδειγμα, το report του marketing δεν θα πρέπει να το βλέπουν οι άνθρωποι από το finance, οπότε η πληροφορία αυτή θα πρέπει να υπάρχει μόνο σε συγκεκριμένους ανθρώπους. Και είναι υπεύθυνη και τόσο για την ασφάλεια όσο και την ποιότητα των δεδομένων. Δηλαδή, να μην καταστραφεί κάποιο report, αν καταστραφεί να υπάρχουν backups του report αυτού και να είναι υπεύθυνη για την διασφάλιση τόσο των ακριβή δεδομένων όσο και των αξιόπιστων δεδομένων. Οπότε είναι οι άνθρωποι οι οποίοι, όπως καταλαβαίνουμε, λειτουργούν λίγο behind the scenes, είναι στο background για να διασφαλίσουν την ποιότητα των δεδομένων. Και εδώ είναι και τα εργαλεία που χρησιμοποιούν. Δηλαδή, χρησιμοποιούν αρκετά εργαλεία reporting, G-Sheets, εννοείται Excel, CSV στην αρχική τους μορφή, αλλά έχουν να κάνουν πολύ με βάσεις δεδομένων, SQL, με κάποιο reporting tool όπως είναι το Power BI και εννοείται πλέον με cloud πληροφορίες και τεχνολογίες, Spark, AWS ή Azure. Οπότε αυτός είναι ο ρόλος του data engineer. Στη συνέχεια πάμε να δούμε λίγο το ρόλο του data analyst. Ο data analyst λοιπόν είναι υπεύθυνος για την εξερεύνηση των δεδομένων. Κάνει στατιστικές αναλύσεις έτσι ώστε να αποτυπώσει και να βρει μοτίβα στα δεδομένα τα οποία δίνουν ένα value. Ουσιαστικά ψάχνει να βρει insights τα οποία θα επικοινωνήσει στη συνέχεια με τους stakeholders τους και θα τους βοηθήσει να πάρουν αποφάσεις βάσει των δεδομένων και των αναλύσεων που έχει κάνει.
Οπότε ο data analyst παίρνει raw δεδομένα ως input και τι κάνει, τα αναλύει με τρόπο τέτοιο ώστε να παράξουν αξία. Okay. Οπότε αυτή η αξία είναι και η κατεύθυνση ουσιαστικά που δίνει ο data analyst στο business. Είναι οι άνθρωποι, είναι ο ρόλος που είναι άμεσα συνδεδεμένος με το εκάστοτε business και ξεφεύγει ουσιαστικά από το πιο τεχνικό και πάει και στο πιο κομμάτι το corporate. Αυτοί οι άνθρωποι λοιπόν χρησιμοποιούν εργαλεία όπως είναι η SQL για το κομμάτι της ανάλυσης και η Python, αλλά και Power BI ή εννοείται PowerPoint για να επικοινωνήσει τα ευρήματά του. Η επικοινωνία λοιπόν είναι ένα πολύ σημαντικό εργαλείο στο κομμάτι του data analyst, γιατί πρέπει τελικά οποιαδήποτε ανάλυση κάνει αυτή να τη φέρει με τον πιο εύπεπτο τρόπο στον τελικό stakeholder. Στη συνέχεια, έχουμε τον data scientist, ο οποίος ξεφεύγει από τις πιο έτσι, απλές αναλύσεις και πάει στις πιο advanced αναλύσεις. Είναι υπεύθυνοι κυρίως για το κομμάτι της μοντελοποίησης και για το μέλλον. Ένα από τα πράγματα που κάνει είναι forecasting, κομμάτι της πρόβλεψης του τζίρου της εταιρείας, για παράδειγμα. Ή clustering, ουσιαστικά το να κατηγοριοποιεί τους πελάτες σε groups και να τους στοχεύει με βάση συγκεκριμένες ανάγκες ή να κάνει κάποιο anomaly detection, να τσεκάρει για οποιοδήποτε είδους ανομαλία που υπάρχει στο σύστημα ή να κάνει recommendation. Για παράδειγμα, να αναπτύσσει αλγοριθμικά μοντέλα τα οποία μαθαίνουν από τις ανάγκες μας, πώς κάνει το YouTube και το Netflix που μας κάνει προσωποποιημένα recommendations. Αυτοί οι άνθρωποι λοιπόν είναι πιο πολύ υπεύθυνοι για το κομμάτι της μοντελοποίησης. Αυτό κάνουν οι data scientists στη διαφορά με τους data analysts. Ασχολούνται με το κομμάτι του modeling και του machine learning, της μηχανικής μάθησης λοιπόν, και χρησιμοποιούν εργαλεία όπως είναι η SQL, περισσότερο η Python, όχι τόσο σε κομμάτι ανάλυσης, αλλά σε κομμάτι μοντελοποίησης, λιγότερο Power BI για να επικοινωνήσουν τα ευρήματά τους και κομμάτια TensorFlow που ουσιαστικά είναι ένα εργαλείο για την εκμάθηση μοντέλων. Οπότε αυτοί είναι οι τρεις έτσι, διαφορετικοί ρόλοι που κάπως είναι και διακριτοί μεταξύ τους ως προς το τι κάνουν. Αλλά πολύ ωραία μπορεί να είπαμε τους ρόλους, μπορεί να καταλάβαμε το τι κοινά έχουν αλλά και τι διαφορές έχουν, τι εργαλεία χρησιμοποιούν, αλλά μπορεί και πάλι να μου πείτε ότι εγώ ακόμα δεν έχω καταλάβει τι κάνεις εσύ σε μια average μέρα σου, σε μια ποια είναι η καθημερινότητά σου. Όταν πάω λοιπόν στο γραφείο μετά από άπειρη κίνηση και συνήθως όταν φτάσω, αυτό που κάνω είναι να φτιάξω ένα καφέ και να πιω μια πρώτη γουλιά, γιατί μόνο έτσι λειτουργώ. Αφού πιω λοιπόν μια γουλιά καφέ, με φωνάζει ο stakeholder μου και μου λέει ότι ξέρεις κάτι, θέλω να καταλάβω, τρέξαμε μια καμπάνια και θέλω να καταλάβω τι effect είχε αυτή η καμπάνια τη συγκεκριμένη περίοδο που έτρεξε. Οπότε εγώ πώς θα το αντιμετωπίσω αυτό το case? Το πρώτο είναι ότι πρέπει να καταλάβω, το πιο σημαντικό είναι να καταλάβω τι μου ζητάτε, να καταλάβω το πρόβλημα και τι με ρωτάει. Αφού καταλάβω, το πρώτο approach είναι υπάρχει κάποιο quick win available, κάποια εύκολη νίκη. Υπάρχει δηλαδή αυτή η πληροφορία που μου ζητάτε, σε κάποιο είδη υπάρχουν report, σε κάποιο dashboard που μπορώ εύκολα να τη βρω και να την παραθέσω? Αν ναι, η επόμενη ερώτηση είναι αυτή η πληροφορία αρκετή? Δηλαδή, καλύπτει τις ανάγκες μου έτσι ώστε να απαντήσω στην πρωταρχική ερώτηση? Αν ναι, πάρα πολύ ωραία, συγχαρητήρια, ολοκλήρωσα το report και μπορώ να πάω στο επόμενο. Αυτό είναι το best case σενάριο. Συνήθως η ζωή δεν είναι τόσο ρόδινη. Συνήθως είτε δεν υπάρχει κάποιο quick win available ή αν υπάρχει αυτό δεν είναι αρκετό. Οπότε τότε πρέπει να εκπονήσω μια πιο ενδελεχή ανάλυση. Αν δεν υπάρχει αυτή η πληροφορία έτοιμη σε κάποιο dashboard, πρέπει να ρωτήσω ουσιαστικά πηγές, τόσο να το συζητήσω μέσα στο τμήμα όσο και εκτός τμήματος, να μαζέψω πληροφορίες, να πλανάρω την ανάλυση μου σε ένα συγκεκριμένο χρονικό διάστημα και να την τρέξω. Ουσιαστικά να πάω να δω τι έγινε στη συγκεκριμένη καμπάνια, τι είχε γίνει την περίοδο πριν την καμπάνια αυτή, τι έγινε κατά τη διάρκεια της καμπάνιας, τι έγινε μετά την καμπάνια, να συγκρίνω τις περιόδους, έτσι ώστε να συγκρίνω την απόδοση, αν ουσιαστικά υπήρχε ένα uplift ή όχι. Εφόσον την τρέξω την ανάλυση,
τότε επικοινωνώ τα ευρήματά μου στο stakeholder μου και στις δύο περιπτώσεις βλέπουμε ότι έχουμε τον Leonardo DiCaprio να μας χειροκροτάει και μπράβο μας. Οπότε αυτοί είναι έτσι, δύο διαφορετικοί δίωδοι που ακολουθούμε σε περίπτωση που υπάρχει αυτή η πληροφορία εύκολα διαθέσιμη ή αν δεν υπάρχει. Και κάπως έτσι ε, προχωράνε τα projects. Ε, Ωστόσο, τώρα πάμε στο τι χρειάζεται. Οκ, είπαμε ποιοι είναι οι ρόλοι, είπαμε λίγο τη μέρα μας, αλλά τι χρειάζεται λοιπόν για να ασχοληθεί κάποιος να μπει στο χώρο των data analytics. Σίγουρα θα ξέρετε ότι οποιαδήποτε έτσι, ενασχόληση με θετικές επιστήμες, πληροφορική, προγραμματισμός, στατιστική, μαθηματικά, δίνει ένα heads up, δίνει ένα προβάδισμα ουσιαστικά ε, στην ενασχόληση με το χώρο των data analytics. Ένα πρώτο πτυχίο, ένα master, πόσο μάλλον ένα PhD, δίνει ένα πάρα πολύ μεγάλο προβάδισμα. Ωστόσο, το σημαντικό και αυτό που πρέπει να κρατήσουμε στο μυαλό μας είναι ότι δεν είναι μονόδρομος. Ε, Πρόκειται για tech industry, ο οποίος ο τεχνολογικός κλάδος δίνει πολύ μεγάλο value στις τεχνικές γνώσεις. Οι τεχνικές γνώσεις μπορούν να αποκτηθούν είτε έχεις ένα πρώτο πτυχίο, είτε δεν έχεις και έχεις αποφασίσει εσύ σε κάποιο σημείο της ζωής σου ότι θες να ασχοληθείς με αυτό το χώρο. Οπότε μπορεί να έχεις παρακολουθήσει κάποιο online course, μπορεί από μόνος σου να έχεις παρακολουθήσει βιντεάκια ή να έχεις διαβάσει και να έχεις ένα προσωπικό project portfolio που το έχεις χτίσει και έχεις μάθει από εκεί, και έχοντας ένα άκυρο πτυχίο τελείως. Μπορεί να έχεις τελειώσει φαρμακευτική, αλλά και να μην έχεις γράψει καμία γραμμή κώδικα, αλλά κάποια στιγμή είδες ότι σε ενδιαφέρει και αποφάσισες να παρακολουθήσεις δύο courses και έγινες καλύτερος σε αυτό. Οπότε, τελικά, αυτό που μετράει είναι το πόσο πολύ structured learning έχεις αποφασίσει να αφιερώσεις το χρόνο σου, το προσωπικό σου project portfolio, το οποίο θα έχεις αναπτύξει για να μπορείς να το δείξεις, και στο τέλος οποιαδήποτε εταιρεία θα σου ζητήσει technical skills και ένα case study. Αν εσείς ανταπεξέλθετε αυτό το case study, δεν θα έχει τόσο μεγάλη σημασία το ποιο θα είναι το πρώτο σου πτυχίο. Ε, οπότε μπορείς να γίνεις ανταγωνιστικός ακόμα και αν δεν είναι απόλυτα σχετιζόμενο το πρώτο σου πτυχίο. Και πρέπει να ξέρουμε και να έχουμε στο μυαλό μας, όπως και σε οποιαδήποτε δουλειά, αλλά πόσο μάλλον και σε αυτή που έχει άμεση σχέση με το κομμάτι της επικοινωνίας, ότι δεν αρκούν μόνο τα hard skills. Ναι, είναι πάρα πολύ σημαντικό το να ξέρεις SQL, το να ξέρεις Python, το να ξέρεις Power BI, αλλά στο τέλος της ημέρας οποιαδήποτε θα ανήκεις μέσα σε μια ομάδα. Θα κληθείς να απαντήσεις προβλήματα, θα κληθείς να έχεις κριτική σκέψη και να έχεις και μια περιέργεια, την οποία θα πρέπει να πας και ένα βήμα παραπέρα. Και εννοείται και πολύ δε περισσότερο στο ρόλο του data analyst, πρέπει να δημιουργείς μια ιστορία. Ουσιαστικά να μπορείς να απαντάς τα προβλήματα μέσω ενός ωραίου storytelling, γιατί τελικά οι ιστορίες είναι αυτές που μας μένουν. Άρα, αυτό που θέλω να πω είναι ότι θέλει ένα μεγάλο ποσοστό και των soft skills. Πρέπει και τα soft skills να είναι αναπτυγμένα σε μεγάλο βαθμό, γιατί μόνο έτσι μπορεί να αποδώσει οποιαδήποτε ομάδα. Οπότε, πώς θα πάρουμε όμως, ουσιαστικά, πώς θα μπορούμε να αποκτήσουμε αυτά που χρειάζεται. Αναφέραμε διάφορα εργαλεία, όπως είναι τα GSeed, SQL, Power BI, Python, Machine Learning, Spark. Οπότε όλα αυτά τα εργαλεία, αναλόγως άλλα λιγότερο και άλλα περισσότερο, χρειάζονται για τον ρόλο που θέλει ο καθένας να προσεγγίσει στον χώρο των data analytics. Και υπάρχουν, αν θέλουμε να τα συνοψίσουμε, τρεις βασικές κατευθύνσεις. Η μία είναι η πατροπαράδοτη μέσω ενός πρώτου πτυχίου ή ενός μεταπτυχιακού ή ενός PhD προγράμματος, να το έχεις ακολουθήσει ή να αποφασίσεις σε κάποιο σημείο της καριέρας ότι θέλω να κάνω ένα bachelor εκεί και να ασχοληθείς με τον χώρο της πληροφορικής, ας πούμε, ή της στατιστικής. Πάρα πολύ ωραία. Το δεύτερο είναι το κομμάτι του certification. Μπορεί να έχετε ένα πρώτο πτυχίο το οποίο είναι κάτι εντελώς
σε άλλη κατεύθυνση, αλλά αποφασίζεται μέσω ενός structured προγράμματος, bootcamp προγράμματος, για παράδειγμα, όπως είναι η συνεργασία της Big Blue με τον Tiri, ένα professional diploma στο Data Analytics, και εννοείται χτίζοντας πάντα και το δικό σας προσωπικό project portfolio. Και η τρίτη κατεύθυνση είναι ότι θέλετε από μόνοι σας να αφιερώσετε χρόνο βλέποντας βίντεο. Γενικά υπάρχει άπειρο υλικό στο YouTube, σε online courses, στο Udemy, στο Coursera, οπουδήποτε, και ακολουθώντας ουσιαστικά και ανθρώπους που παρουσιάζουν σχετικό περιεχόμενο και μαθαίνετε μέσα από αυτούς. Και εννοείται σε αυτή την περίπτωση παράλληλα πάντα με το δικό σας project portfolio. Οπότε αυτές οι τρεις διαφορετικές κατευθύνσεις μπορούν να σας δώσουν όλα τα εχέγγυα για να ασχοληθείτε με τον κλάδο των data analytics, αρκεί να έχετε τόσο τα εργαλεία όσο και τα soft skills για να είστε ουσιαστικά ένα αποδοτικό κομμάτι μιας ομάδας. Έτσι με αυτά ουσιαστικά συνοψίζουμε και τη διάκριση των ρόλων, τα εργαλεία και πώς μπορούμε να τα κάνουμε approach, και φτάνουμε έτσι στο κομμάτι, το τελευταίο, που είναι και το κομμάτι, το, το κομμάτι της έκπληξης και του μικρού παιχνιδιού που έχουμε, που θα χρειαστώ πάλι και τη δικιά σας έτσι, συνδρομή. Το παιχνίδι αυτό λοιπόν λέγεται Monty Hall. Είναι ένα τηλεπαιχνίδι το οποίο ήταν και actual τηλεπαιχνίδι στην Αμερική. Είχε ξεκινήσει από το 1960 και με μια παραλλαγή παρουσιαζόταν και στην Ελλάδα με τον Αντρέα Μικρούτσικο, για όσους θυμόνται. Οπότε εγώ θα κάνω το ρόλο εδώ του παρουσιαστή και θα σας πω ότι έχουμε 3 πόρτες διαθέσιμες, A, B και C. Okay. Πίσω από κάθε πόρτα κρύβεται και ένα βραβείο. Μία πόρτα κρύβει έτσι μια κόκκινη Ferrari, μία άλλη κρύβει σαπούνι και μία άλλη κρύβει μέντες, καραμέλες. Και σας λέω να διαλέξετε μία από αυτές τις 3 πόρτες, στοχεύοντας πάντα, φαντάζομαι, στο να πετύχετε τη Ferrari και ότι δεν έχετε ανάγκη από σαπούνι ή καραμέλες. Οπότε, έστω ότι διαλέγετε μία πόρτα, θα μπορούσατε να διαλέξετε μία οποιαδήποτε πόρτα, αλλά υποθέτουμε ότι διαλέγετε την πόρτα A. Οκ. Πάρα πολύ ωραία. Έρχομαι λοιπόν εγώ σε αυτό το σημείο, έχοντας εσείς κάνει την επιλογή σας, και σας δίνω μία καινούργια πληροφορία. Σας δίνω μία καινούργια πληροφορία και σας λέω ότι, ξέρεις κάτι, σας ανοίγω την πόρτα B και σας λέω ότι η πόρτα B κρύβει από πίσω της το σαπούνι. Και σε αυτό το σημείο είναι το κρίσιμο point που σου κάνω την ερώτηση. Ξέροντας λοιπόν ότι η πόρτα B πλέον έχει πίσω της το σαπούνι, εσύ αποφασίζεις να κρατήσεις την αρχική σου επιλογή, να παραμείνεις στην πόρτα A, ή θες να αλλάξεις την επιλογή σου και να πας στην πόρτα C. Οπότε η ερώτηση είναι, θα κάνεις stick στην επιλογή σου ή switch στην πόρτα C. Οπότε σας δίνω λίγο χρόνο να το σκεφτείτε και να απαντήσετε εδώ με τον αντίστοιχο τρόπο, stick or switch. Έχουμε ισοπαλία. Έχουμε stick 55, switch 45 με 11 συμμετέχοντες, 12. Εδώ 13, switch 14. Ωραία, έχουμε Λίγο κάνει. έχουμε και δύο απαντήσεις που τις έχουν βάλει στο chat. Η μία είναι switch και άλλη stick. Άρα θα μείνουν παρόμοια τα ποσοστά. Ωραία. Ωραία.
Πολύ ωραία. 15. Ωραία. 16. Ωραία. Οπότε για να δούμε ποια είναι η λογική, ποια είναι η απάντηση και ποια είναι η σωστή στρατηγική να ακολουθήσετε και για ποιο λόγο. Ε, Επίσης, αυτό είναι ένα παράδοξο το οποίο προβληματίζει αρκετά εδώ και καιρό και σηκώνει debates στην κοινότητα. Μπορείτε να το ψάξετε, να το δείτε. Λέγεται το Monty Hall πρόβλημα και θα εξηγήσουμε πώς αποδομείται. Ε, Οπότε θα συμφωνήσουμε όλοι ότι ξεκινώντας όλες οι πόρτες συγκεντρώνουν από 1 τρίτο πιθανότητα, 33,333% πιθανότητα, το να κρύβουν από πίσω τη Ferrari. Okay. Οπότε εμείς έχοντας επιλέξει την πόρτα A, έχουμε 1 τρίτο πιθανότητα να έχουμε επιλέξει σωστά και 2 τρίτα, που είναι B και C, να μην έχουμε επιλέξει σωστά, ουσιαστικά να μην βρούμε τη Ferrari. Οπότε 2 τρίτα είναι να είμαστε off. Okay. Ανοίγοντας λοιπόν η πόρτα B, πλέον τα 2 τρίτα από το B και το C που συγκεντρώνονταν αρχικά, πλέον η πόρτα B δεν παίζει. Οπότε τα 2 τρίτα από εκεί που συγκεντρώνονταν σε 2 πόρτες, τώρα θα συγκεντρώνονται μόνο στην πόρτα C. Η αρχική μου απόφαση, η αρχική μου πιθανότητα δεν αλλάζει, αλλά τα 2 τρίτα πλέον από εκεί που συγκεντρώνονταν σε 2 πόρτες, τώρα συγκεντρώνονται σε μία πόρτα. Οπότε η πόρτα A συνεχίζει και έχει 33% πιθανότητα και η πόρτα C τώρα συγκεντρώνει όλη την υπόλοιπη πιθανότητα. 66% πιθανότητα. Οπότε αλλάζοντας την επιλογή μου από A σε C, μας πάει ουσιαστικά από το 33% πιθανότητα στο 66% πιθανότητα. Οπότε η καινούργια πληροφορία που ήρθε στο παιχνίδι ότι η πόρτα B δεν περιλαμβάνει τη Ferrari αλλά περιλαμβάνει το σαπούνι, μας αυξάνει ουσιαστικά και τις πιθανότητες μας να κάνουμε σωστή επιλογή. Οπότε κάθε φορά η σωστή απάντηση είναι να κάνουμε switch στην πόρτα και αυτό μας καταλήγει και στη σωστή μας απόφαση. Αυτό ήταν το Monty Hall πρόβλημα και αυτή ήταν η προσέγγιση ουσιαστικά στο παιχνίδι αυτό. Μπορείτε να το ψάξετε, είναι αρκετά διαδεδομένο πρόβλημα, έχει έτσι ενδιαφέρον. Ελπίζω να σας άρεσε και αυτό είναι το κομμάτι των πιθανότητων που μπορεί να έχουν effects από το πιο μικρό στο πιο μεγάλο. Αυτά, σας ευχαριστώ πολύ για την προσοχή και είμαι εδώ για οποιαδήποτε ερώτηση, να συζητήσουμε οτιδήποτε θέλετε. Τέλεια. Σας ευχαριστούμε πολύ, Νίκο. Εγώ Ε, ευχαριστώ. όποιος από εσάς θέλει να θέσει κάποιες ερωτήσεις μπορεί να κάνει raise hand. Λοιπόν, βλέπω το πρώτο από την Αλεξάνδρα την Καόνη. Αλεξάνδρα, μου θες να ανοίξεις το μικροφωνό σου να κάνεις την ερώτηση? Καλησπέρα, ευχαριστούμε πάρα Καλησπέρα. πολύ, Νίκο. Έχω Καλό. μια ερώτηση σχετικά με αυτό που είπες για το παράδειγμα που έφερες από την εταιρεία σου που αφορά σε μια καμπάνια διαφημιστική, κατάλαβα, που Μμμ, μετά κάνεις μια ανάλυση για να καταλάβεις τι συνέβη. μμμ, Αν ήταν θετικό το αποτέλεσμα, να μπορεί η εταιρεία να το επαναλάβει και στο μέλλον. μμμ. Αυτά τα στοιχεία δεν στα δίνει έτοιμα η Google όταν κάνεις μια καμπάνια, ας πούμε, διαφημιστική. Μπορεί να είναι διαφημιστική. Εξαρτάται τι είναι. Για παράδειγμα, εμείς ως στοιχηματική εταιρεία μπορεί να τρέχουμε ένα συγκεκριμένο promotion ε, που ουσιαστικά τα δεδομένα είναι μόνο εσωτερικής κατανάλωσης. Δεν είναι ότι τα παίρνουμε μέσω Google. Για παράδειγμα, μπορεί να τρέξουμε ένα promotion για συγκεκριμένους αθλητικούς αγώνες. Δεν είναι ουσιαστικά μέσω συγκεκριμένης καμπάνιας ή Google Ads. Είναι μέσω του τζίρου που γίνεται και αν είχαμε uplift, οπότε πρέπει να το δούμε εσωτερικά μόνο. Δεν προκύπτει από κάτι άλλο.
Οπότε Ευχαριστώ. αυτό δεν νομίζω ότι κάλυψα. Αφορά κυρίως τον τζίρο της εταιρείας που προκύπτει από τη CRM καμπάνια που έχει γίνει. Και μια δεύτερη ερώτηση, αν Εννοείται. μπορώ. Εννοείται. Ο data scientist σε σχέση με τους άλλους δύο ρόλους, θα μπορούσαμε να πούμε ότι είναι αυτός που έχει και τη γενικότερη εικόνα, δηλαδή είναι αυτός που μπορεί να ελέγχει όλα τα στάδια αυτής της διαδικασίας συλλογής, καθαρίσματος δεδομένων, ανάλυσης και προβλέψεων. Είναι πολύ καλή ερώτηση και ευχαριστώ, είναι καλή πάσα. Ο data scientist δεν είναι τόσο υπεύθυνος για το πώς έρχονται τα δεδομένα στη βάση. Οπότε αυτό το κάνει ο data engineer. Εφόσον έρθουν τα δεδομένα στη βάση, είναι υπεύθυνος για το κομμάτι της μοντελοποίησης. Αλλά ο data scientist δεν είναι τόσο κοντά στο business. Είναι σίγουρα είναι ο κύριος υπεύθυνος για το κομμάτι της μοντελοποίησης, αλλά δεν είναι υπεύθυνος για το πώς έρχονται τα δεδομένα στη βάση. Γι' αυτό είναι ο data engineer. Και επίσης είναι λιγότερο κοντά στο business από ότι ο data analyst. Οπότε, αν το θέταμε έτσι λίγο πιο ξεκάθαρα, είναι κυρίως υπεύθυνος για το κομμάτι της μοντελοποίησης και του predictions. Άρα θα έλεγες ότι και οι τρεις ρόλοι είναι απαραίτητοι μέσα σε μια επιχείρηση. 100%. 100%. Και αυτό είναι το tricky part, γιατί τώρα το παίρνω σαν μπάσα. Συνήθως εξαρτάται την εταιρεία, αυτοί οι ρόλοι συγχέονται. Δηλαδή μπορεί να είναι ένας άνθρωπος data analyst και data scientist, ωστόσο εξαρτάται από τους πόρους που έχει η εταιρεία, τα resources και πόσο ανεπτυγμένη είναι. Όσο πιο ανεπτυγμένη είναι η εταιρεία, τόσο ξεχωριστούς ανθρώπους θα πρέπει να έχει για κάθε έναν από τους ρόλους. Για μένα είναι ξεχωριστοί άνθρωποι και θα πρέπει να μην συγχέονται γιατί κάνουν διαφορετικές δουλειές. Ωστόσο, καταλαβαίνω ότι με λιγότερα resources, ο data analyst και ο data scientist λίγο μπορεί να είναι το ίδιο πράγμα, ωστόσο σίγουρα είναι διαφορετικό data engineer. Με το μεταπτυχιακό που έκανες εσύ στο Data Science, θα μπορούσες να αναλάβεις και οποιοδήποτε από αυτούς τους τρεις ρόλους. Πάρα πολύ καλή ερώτηση, ευχαριστώ πάρα πολύ. Ε, εγώ λοιπόν, κάνοντας το μεταπτυχιακό στο Data Science, θα μπορούσα σχετικά εύκολα να αναλάβω τον ρόλο του Data Science, γιατί ως Data Scientist ξεκίνησα και τώρα αποφάσισα κάπου στην πορεία της καριέρας μου ότι θα ήθελα να είμαι πιο κοντά στο business από ότι στο κομμάτι του coding. Οπότε, έχοντας 3,5 χρόνια ως Data Scientist, πήρα μια πορεία του data analyst. Γιατί ήθελα πιο πολύ να εκμεταλλευτώ τη γνώση μου στον χώρο. Οπότε θα μπορούσα να κάνω και τους δύο ρόλους του data scientist και του data analyst το ίδιο καλά και αποδοτικά, επειδή είναι και οι σπουδές μου αντίστοιχες. Ωστόσο, θα ήθελα περισσότερο expertise στο κομμάτι των βάσεων και δεν θα μπορούσα με την ίδια ευχέρεια να να μπω στο ρόλο του data engineer. Θα ήθελα περισσότερες γνώσεις στο κομμάτι των βάσεων, γιατί δεν είχα την απαιτούμενη εκπαίδευση ή δεν ήθελα να πάρω αυτή την κλίση. Αλλά ευχαριστώ πολύ. Οι ερωτήσεις ήταν μία και μία. Έχει μία ερώτηση ο Σταύρος Σουντρής. Να τη διαβάσω εγώ. Ναι, Όχι, θα την καλησπέρα κάνει ο σας. ίδιος. Καλησπέρα. Καλησπέρα. Ευχαριστούμε πολύ για την παρουσία, ήταν πολύ ωραία. Εγώ θα ήθελα να σας ρωτήσω πόσο δύσκολο πιστεύετε είναι για ένα άτομο, ας πούμε, που δεν έχει καθόλου γνώση σε μια γλώσσα προγραμματισμού, αλλά ωστόσο έχει γνώσεις, ας πούμε, πάνω στο κομμάτι του ανάλυσης, να κυνηγήσει μια τέτοια καριέρα και πώς, ας πούμε, θα πιστεύατε ότι είναι ο καλύτερος δρόμος, ας πούμε, για να ξεκινήσει, ας πούμε, αυτό το ταξίδι. Ευχαριστώ. Τέλεια. Ε, Πολύ καλή ερώτηση, την οποία τη, τη δέχομαι αρκετά συχνά και είναι λογικό. Ε, Καταρχάς, αν υπάρχει διάθεση και όρεξη,
μπορείς να κάνεις το οτιδήποτε. Υπάρχει η πληροφορία διαθέσιμη τόσο σε online courses που μπορείς να ασχοληθείς από μόνος σου, αλλά πλέον νομίζω ότι ο πιο έτσι, εύκολος και γρήγορος τρόπος είναι μέσα από bootcamps. Ε, για παράδειγμα, αυτό που έχει πει η Big Blue μαζί σε συνδυασμό με τον Tiri, προσφέρει όλα τα γρήγορα ουσιαστικά πλέον, σε μερικούς μήνες. Σου δίνει hands-on έτσι, practice, γιατί τελικά αυτό είναι που χρειάζεται στα τεχνικά επαγγέλματα. Χρειάζεται πρακτική άσκηση, να λερώσει τα χέρια σου. Αλλά ακόμα κι αν δεν μπορείς για τον ΑΒ λόγο να μπεις, να ξεκινήσεις ένα bootcamp, μπορείς και από μόνος σου να ψάξεις. Υπάρχει δωρεάν υλικό στο Udemy ή στο YouTube, ε, που σε χτίζουν βήμα-βήμα και να πεις ότι θέλω να μάθω, ο πρώτος μου στόχος είναι να μάθω SQL. Βιντεάκια, είτε σχετικά φθηνά online courses, μόνος σου, θέτοντας μικρούς στόχους, και το να είσαι consistent είναι πολύ σημαντικό. Το να κάθε μέρα ή κάθε 2 μέρες να αφιερώνεις χρόνο προς αυτή την κατεύθυνση. Ή αν πιστεύεις ότι μόνος ουσιαστικά είσαι λίγο, δεν ξεφεύγεις λίγο από τον προγραμματισμό, γι' αυτό υπάρχουν τα bootcamps ή τα μεταπτυχιακά προγράμματα που σε βάζουν ουσιαστικά σε μια πολύ δομημένη διαδικασία. Εγώ τα online courses προσωπικά κάποιες φορές μου ξέφευγαν από το χρόνο μου, γιατί ήταν στη δικιά μου ευχέρεια, και αυτό ήταν και το θετικό και το αρνητικό, γιατί έχοντας να τα παρακολουθήσω όποτε ήθελα εγώ, κάπου μου ξέφευγε στο πρόγραμμα. Το μεταπτυχιακό με έβαλε πολύ σε μια σειρά, η οποία με δομημένο πρόγραμμα πήρα όλα τα κατάλληλα εχέγγυα, αλλά πλέον όντας στην Big Blue και βλέπω άτομα από διαφορετικά backgrounds, το bootcamp τους προσφέρει αυτό, έτσι, την οργάνωση, και τους βγάζει, τους εκθέτει ουσιαστικά σε όλα τα εργαλεία που χρειάζεται για να είναι ανταγωνιστική στην αγορά εργασίας. Οπότε, συνοψίζοντας, είτε μόνος σου, μέσω βιντεάκια, μέσω online courses, είτε από online, είτε από bootcamps και certified προγράμματα. Ελπίζω να απάντησα και να έδωσα έτσι μια κατεύθυνση. Ωραία. Νίκο, έχει μία ερώτηση ο Δημήτρης ο Τουμπής. Δημήτρη, θες να ανοίξεις το μικρόφωνο σου? Νίκο, ευχαριστούμε πάρα πολύ για την παρουσίαση. Ήταν τρομερά ενδιαφέρουσα, πραγματικά. Και μου φάνηκε πολύ ενδιαφέρον το κομμάτι των soft skills που ανέφερες μέσα. Και ήθελα απλά να ρωτήσω, κατά την άποψή σου, πώς τα soft skills μπορούν να ενισχύσουν το ρόλο ενός data analyst. Ποιο είναι το value, δηλαδή, που προσθέτουν? Τέλεια. Πολύ καλή ερώτηση και πολύ σημαντική. Και είναι σε συνέχεια αυτό που είπα, ότι ο data analyst είναι πιο κοντά στο business. Επειδή είναι κοντά στο business ο data analyst, είναι άμεσα συνδεδεμένος με ομάδες, είναι άμεσα συνδεδεμένος με stakeholders. Θα πρέπει αυτό που έχει κληθεί να απαντήσει να το φέρει τελικά σε πέρας και να το φέρει σε επικοινωνία μέσω μιας ωραίας ιστορίας. Οπότε, όσο πιο κριτική σκέψη έχεις, όσο πιο καλό storytelling έχεις, όσο πιο καλά επικοινωνείς τα ευρήματά σου, αυτά είναι τα soft skills, τόσο πιο συγκεκριμένη κατεύθυνση θα δώσεις, για να μπορεί ουσιαστικά η ανάλυση σου να δώσει ποιοτικά ευρήματα. Γιατί στο τέλος της μέρας δεν είναι ότι κάνουμε data analysis για να κάνουμε data analysis. Αυτό έχει ένα input. Εγώ δίνω ουσιαστικά μια κατεύθυνση, ένα value, το οποίο value θα κάνει την ειδοποιώ διαφορά στην εταιρεία μου για να πάρω στοχευμένες αποφάσεις βάσει αυτού που βλέπω. Οπότε, το να μπορώ να επικοινωνήσω καλά τα ευρήματά μου, όσο καλός και να είμαι στο coding, όσο καλός και να είμαι στον προγραμματισμό, να γράφω τυφλά και να θυμάμαι απ' έξω εντολές,
αν δεν μπορώ να επικοινωνήσω τα αποτελέσματά μου, αν δεν μπορώ να δείξω ότι ξέρεις κάτι, μου φέρεις αυτό το πρόβλημα, έκανα αυτό, πρέπει να κάνουμε εκείνο, τότε δεν θα έχει κανένα value η δουλειά μου. Ε, οπότε το κομμάτι της επικοινωνίας και των soft skills είναι απαραίτητο, ειδικά στο κομμάτι του data analyst. Από τους τρεις ρόλους λοιπόν που αναφέραμε, ο data engineer και ο data scientist δεν έχουν τόσο μεγάλο exposure με τους stakeholders. Εννοείται ότι και αυτοί πρέπει να έχουν soft skills, να είναι αποδοτικά άτομα σε μια ομάδα, να μπορούν να πάρουν κατευθυντήριες γραμμές και να μπορούν να έχουν καλή επικοινωνία με τα άλλα άτομα της ομάδας. Αλλά αυτός που πρέπει να τα έχει σε πιο μεγάλο βαθμό είναι ο data analyst, γιατί είναι αυτός ο οποίος είναι πιο κοντά στο business και στους stakeholders. Σε ευχαριστώ πολύ, Νικό. Εγώ ευχαριστώ. Yeah. Λοιπόν, Νίκο, στο chat μας έχει γράψει ο κύριος Τάσος Κυριάκου το που μπορούμε να βρούμε πληροφορίες για το bootcamp, αν υπάρχει κάποιο link. Υπάρχει κάποιο που μπορούμε να τους το στείλουμε μετά στο follow-up email? Εννοείται. Ωραία. Θα Ωραία. το κάνω share. Τέλεια. Ωραία, οπότε θα το κάνουμε include στο follow-up email. Εννοείται. Ωραία, έχουμε άλλη μία ερώτηση από κάποιον ο οποίος είναι με το όνομα Τίνα Ρουμελιώτη, ο Τίνα, δεν την οποίος είναι κάνεις να ανοίξει την το ερώτηση, μικρόφωνο έτσι. όταν μας πει και το όνομά του. Με το όνομα Τίνα Ρουμελιώτη που έχετε κάνει raise hand, θέλετε να ανοίξετε το μικρόφωνο? Να μας πείτε το όνομά σας. Εγώ μιλάω γιατί είναι λάθος. Ναι, ναι, Σωστά, ναι. σωστά, Ναι, ναι. σωστά. Okay. Χατζηθεοδόρου Δημοσθένης λέγομαι. Τέλεια. Τέλεια. Εγώ ολοκλήρωσα το διπλώμα τώρα, είχα και τον Νίκο καθηγητή. Ήταν πολύ ωραία η παρουσίαση, με ενδιαφέρει πολύ το τομέας, γι' αυτό ότι μπορώ να απορροφήσω από γνώσεις και webinars, το προσπαθώ. Ήθελα να ρωτήσω, εάν ανοίξει μια εταιρεία μια θέση data analyst, είναι απαραίτητο ότι πρέπει να ανοίξει και μια θέση engineer, γιατί υπάρχουν ελληνικές εταιρείες που τη μετάβαση στην διαχείριση των δεδομένων ή είναι λίγο διστακτικές να την κάνουν ή δεν την έχουν κάνει ακόμα κάνουν το balancing, το weighting στα benefits που μπορεί να έχει, τέλος πάντων, και να επενδύσουν σε αυτό το κομμάτι. Και ήθελα να ρωτήσω αν ένας analyst μπορεί να διαχειριστεί και τα δύο με τη βοήθεια ενός τμήματος IT, ας πούμε, όσον αφορά τη διαχείριση των δεδομένων, το καθάρισμα, ή αν είναι απαραίτητο να υπάρχουν και οι δύο ρόλοι. Τέλεια. Σε ευχαριστώ πολύ, Δημοσθένη. Ε, Πολύ καλή ερώτηση. Εξαρτάται το μέγεθος της εταιρείας. Όπως είπαμε, όσο πιο λίγα τα resources, τόσο πιο μεγάλη έκπτωση στους ρόλους κάνουμε. Συνήθως, αν δεν έχουμε αρκετά resources, για μένα πρέπει να ξεκινάει οποιαδήποτε, να έχει όλες οι εταιρείες θα πρέπει να ξεκινάνε ουσιαστικά, αν έχουν να κάνουν με δεδομένα, θα πρέπει να έχουν τουλάχιστον έναν data engineer μέσα. Και να ξεκινάνε από αυτόν. Ωστόσο, καταλαβαίνω μπορεί τα δεδομένα να έρχονται σε αρκετά ή να μην είναι πολύ πολύ μεγάλου όγκου, οπότε να μην χρειάζεται να αποθηκεύονται σε μια πάρα πολύ μεγάλη βάση και να έρχονται σε απλή μορφή CSVs, οπότε είναι ένα αρκετά απλό σενάριο που μπορεί να το διαχειριστεί ίσως και ένας data analyst, οπότε σε αυτή την περίπτωση ίσως με έναν IT και ίσως μόνος του θα μπορεί να κάνει μια σχετικά εύκολη ανάλυση και να τη διαχειριστεί αυτός. Ωστόσο, οπότε σε αυτή την περίπτωση μπορεί να μην χρειάζονται και οι δύο, όταν έχουμε να κάνουμε με πιο μικρή εταιρεία, πιο λίγα δεδομένα, όχι από πολλές διαφορετικές πηγές. Οπότε σε απλές περιπτώσεις, ναι, θα μπορούσε να υπάρχει ένας από αυτούς. Ωστόσο, όσο πιο πολύ μεγαλώνουν τα δεδομένα, όσο πιο πολλές οι πηγές, πιστεύω ότι ένας data engineer είναι απαραίτητος για να εξασφαλίσει την ποιότητα και τη δομή των δεδομένων και στη συνέχεια ένας data analyst για να μπορέσει να τα αξιοποιήσει.
Ελπίζω να απάντησα με κάποιο τρόπο. Ευχαριστώ, ναι. Ωραία. Έχουμε επόμενη ερώτηση από τον Κωνσταντίνο Βαλούρδο. Θέλεις, ωραία. Γεια σας. Μ' ακούτε? Ναι, Ναι, ναι. ναι. Ναι, ευχαριστώ πολύ για την παρουσίαση και εγώ. Ήθελα να ρωτήσω πόσο ποσοστό της ημέρας σαν data analyst χρησιμοποιείς για τεχνικά skills, π.χ. να αναλύεις δεδομένα, να καθαρίζεις δεδομένα με SQL κτλ. Και πόσο ποσοστό είναι που τα επικοινωνείς σε stakeholders ή συναδέλφους και τέτοια. Ευχαριστώ. Πολύ καλή ερώτηση κι αυτή. Συνήθως, η μέρα μου ως data analyst θα μπορούσα να πω ότι εξαρτάται το project που έχω, το project που έχω αναλάβει, αλλά 40% της ημέρας μου πιστεύω ότι πλέον είναι στο κομμάτι του coding και του skills και της εξερεύνησης ουσιαστικά, και το άλλο 60% είναι το κομμάτι της επικοινωνίας με stakeholders, της επικοινωνίας των ευρημάτων, γιατί ο ρόλος είναι πιο κοντά ε, στο να δίνουμε τα insights, γιατί είμαστε δίπλα ουσιαστικά, καθόμαστε δίπλα στο stakeholder και αυτή την επικοινωνία θέλουμε. Δηλαδή, για να πάρει οποιαδήποτε απόφαση, οποιαδήποτε εμπορική απόφαση, οποιαδήποτε κατεύθυνση, θέλει να είναι άμεσα συνδεδεμένη και data-driven. Οπότε, 60% είναι η επικοινωνία με τον stakeholder και 40% είναι το κομμάτι του καθαρισμού ουσιαστικά των δεδομένων και οποιοδήποτε τρέξιμο project που χρειάζεται. Ευχαριστώ πολύ. Και επειδή είχες κάνει για data science, πώς θα έλεγες είναι η διαφορά μεταξύ του data analysis και data science σε αυτό το ποσοστό? 80% coding και 20% επικοινωνία. Το αντίθετο δηλαδή. Ευχαριστώ πολύ. Ναι. Ευχαριστώ πολύ. Παρακαλώ. Τέλεια. Λοιπόν, δεν βλέπω κάποιο άλλο χεράκι να έχει ανέβει. Έχω κι εγώ μία ερώτηση πριν κλείσουμε. Εννοείται. Και αυτό αφορά περισσότερο το μέλλον, ας πούμε. Ποια είναι η επόμενη μέρα, ποια θα μπορούσε να είναι η εξέλιξη ενός data analyst έχοντας επιλέξει αυτή την καριέρα και πάντα έχοντας στο μυαλό μας τις εξελίξεις οι οποίες τρέχουν, όπως είναι το κομμάτι του AI, τι επίδραση έχει στο ρόλο του data analyst αυτές τις καινούριες τεχνολογίες. Και ποια θεωρείς, επειδή είπαμε και αρκετά πράγματα πάνω στο κομμάτι του ψάχνω μόνος μου να βρω μαθήματα, πώς μπορώ να εξελιχθώ κτλ. Ποια θεωρείς ότι είναι τα skills τα οποία πρέπει ένας data analyst να έχει συνέχεια εξέλιξη, έτσι ώστε να είναι πάντα current πάνω στο ρόλο του? Ευχαριστώ πολύ και αυτή η εξαιρετική ερώτηση. Γενικά, οποιαδήποτε ερώτηση είναι στις νέες τεχνολογίες και στο κομμάτι του AI, νομίζω ότι είναι έτσι αρκετά hot. Εννοείται το ChatGPT, το DeepSeek, ουσιαστικά πλέον όλα έρχονται. Η ερώτηση που μου κάνουν συνήθως είναι ότι αν έρχονται να αντικαταστήσουν ρόλους ή να πρέπει να φοβάμαι ή ουσιαστικά αν ο ρόλος του data analyst, του data scientist εκλείψει. Αλλά εγώ αυτό που συνηθίζω να λέω για οποιαδήποτε ρόλο τεχνολογικά είναι ότι έρχεται αυτό να είναι ένας καλός συνοδοιπόρος, ένας καλός συνεργάτης, ο οποίος έρχεται να σου λύσει άμεσα προβλήματα. Για παράδειγμα, όταν αντιμετωπίζεις κάποιο coding πρόβλημα ή δεν βρίσκεις κάτι, μπορεί να σε βοηθήσει να ξεκολλήσεις και πάντα γνωρίζοντας ουσιαστικά πώς να διαχειριστείς αυτό το εργαλείο, σου δίνει ένα καλό προβάδισμα. Δηλαδή, μένοντας up to date με το τι μπορεί να κάνει το ChatGPT, τι μπορεί να κάνει το AI και γνωρίζοντας ουσιαστικά όλες τις δυνατότητες, μπορεί ως ένας data analyst, data scientist να γίνει ένας ακόμα καλύτερος data analyst και data scientist, να εκμεταλλευτεί ουσιαστικά αυτό το εργαλείο ως ένα skill στη φαρέτρα του και εκτός από τα coding skills να έχει και αυτό, και σιγά σιγά μπαίνουμε
μιλώντας για AI, μπαίνουμε και στο κομμάτι του Gen AI, Generative AI. Ουσιαστικά, είναι η επόμενη μέρα των Analytics. Πλέον να μην έχουμε dashboards και reports, αλλά να είναι ουσιαστικά ένα πάντρεμα του ChatGPT και του reporting, δηλαδή να έχω χτίσει εγώ κάποιο LLMs, δηλαδή Large Language Models, τα οποία θα έχουν εκπαιδευτεί και θα έχουν μάθει από τα δεδομένα μας και θα το ρωτάω εγώ σε ελεύθερο κείμενο ποιος ήταν ο πιο αποδοτικός μήνας τον προηγούμενο χρόνο για την εταιρεία μου σε αυτό το κομμάτι, και να μου απαντάει πίσω με ευρήματα, έχοντας κατανοήσει και έχω ανέψει όλα το dataset, και θα μου απαντάει πίσω σε ελεύθερο κείμενο. Αυτή λοιπόν είναι η επόμενη μέρα των data analytics. Είναι κάτι το οποίο σαν market στην Ελλάδα κάνουμε ακόμα baby steps, αλλά σιγά σιγά κάποιες εταιρείες φτάνουμε προς αυτό. Αλλά είναι ένα spoiler ότι έρχεται. Σιγά σιγά όλοι προς αυτή την κατεύθυνση θα είμαστε, και δεν πρέπει να το βλέπουμε έτσι με υποαρνητικό πρίσμα, αλλά υπό την έννοια της εξέλιξης. Αλλά ευχαριστώ πολύ για την ερώτηση και είναι εξαιρετική πάσα. Τέλεια. Σας ευχαριστούμε πολύ, Νίκο. Νομίζω ότι για να σεβαστούμε και το χρόνο των όσων έχουν μπει σήμερα και μας έχουν παρακολουθήσει, ότι μπορούμε να ολοκληρώσουμε. Σας ευχαριστούμε όλους για τη συμμετοχή σας. Ελπίζουμε να το απολαύσατε. Τώρα, όσοι από εσάς θέλετε να έχετε κάποια ενεργή συμμετοχή στο Degree Graduate School Alumni Chapter ή σε οποιοδήποτε άλλο από τα chapters του κολεγίου, μπορείτε πάντα να επικοινωνείτε με το γραφείο μας. Θα σας στείλουμε όλα μας τα στοιχεία, καθώς και την παρουσίαση του Νίκου και το link αυτό που ζητήσατε στο follow-up email που θα ακολουθήσει. Ένα επόμενο event το οποίο έχουμε και το οποίο θα θέλαμε να σας προσκαλέσουμε είναι στις 18 Φεβρουαρίου. Είναι το event το οποίο ουσιαστικά διοργανώνει το Greek Alumni Chapter και είναι πάνω στο Professional Development. Θα σας στείλουμε και για αυτό τις πληροφορίες μέσα στο follow-up email. Και στις 18 Φεβρουαρίου ένα από τα πράγματα τα οποία θα κάνει το γραφείο μας είναι ουσιαστικά θα λανσάρει και το Alumni Mentoring Program, το οποίο επίσης είναι πάρα πολύ σημαντικό και για οποιοδήποτε από τα industries στα οποία βρίσκεστε, να μπορείτε να κάνετε reach out στους συναποφύτους σας για συμβουλές, για βοήθεια, για οτιδήποτε. Οπότε θα χαρούμε πάρα πολύ να σας έχουμε, να κάνετε participate στο πρόγραμμα αυτό. Να ευχαριστήσω επίσης στο κλείσιμό μας το Θάνο, τη Φιλουμένα, την Κατερίνα και τη Σοφία για τη συνεργασία την οποία έχουμε και για αυτό το τρίτο webinar. Ελπίζουμε να διοργανώσουμε πολλά ακόμα και να σας ευχηθώ ένα καλό βράδυ. Ευχαριστούμε πολύ και πάλι, Νίκο. Εγώ ευχαριστώ πολύ. Καλό βράδυ σε όλους. Ευχαριστούμε πολύ. Ευχαριστούμε. Νίκο, ευχαριστούμε. Καλό βράδυ. Καλό βράδυ. Καλό βράδυ.